Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω ένα καινούριο παιχνίδι, το War of Soldiers. Μπορώ να παίξω παιχνίδια, αλλά όχι με τόσο καλά γραφικά, δηλαδή έχω μια σελίδα η οποία μπορώ να παίζω. Πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, για να δούμε μια πίστα. Έλα. Πάμε στο 10 σε 10. John Room. Όχι. 8 σε 12. Οκ, πάμε. Για λίγο δεν θα σας μιλάω όσο θα παίζω. Ξεκινάμε. Έλα. Συγγνώμη λίγο που κολλάει το πίσω, επειδή βγάζω βίντεο. Με σκότωσαν. Για το χαπίλ, αλλά σας παρακαλώ κάντε subscribe αν συνεχίζετε και μου βγάζετε. Αν συνεχίσετε και μου φτιάχνετε επίσης στο χάπι, αν μπορέσετε. Αν μπορέσετε. Πά. Σκότω τον. Με σκοτώσανε. Ξανά. Και πλέον είμαι και TJ, αν θέλετε κάποιος, θα κάνω ό,τι θέλετε. Θα κάνω και ένα βίντεο με εσάς. Αν είναι θα προσπαθήσω να βάλω, να με δείχνει στην άκρη. Όπως να με δείχνει στην άκρη του βίντεο, ώστε να μπορέσω να παίζω και να με βλέπετε κιόλας. Λοιπόν. Συγγνώμη που κολλάει λίγο το PC μου, επειδή βγάζω βίντεο, όπως σας είπα. Θα προσπαθήσω να βάλω καλύτερη κράτα γραφικών, ώστε να παίζω και να μην κολλάει. Έλα, με σκοτώσανε, γι' αυτό κόλλησα. Όπως είμαι πανάχρηστος σε αυτό το παιχνίδι για σήμερα, το έχω ξαναπαίξει, αλλά... Για τώρα με δείτε σε αληθινή δουλειά. Όχι, ξανακόλλησα. Αλλά δεν πειράζει. Όχι, μερικές φορές ξεκολλάει, δηλαδή το διαβάζει το παιχνίδι. Έλα, κάτσε πάνω. Κόλλησε. Όχι, με πετάξανε βόμβα. Άμε. Ας πάρουμε ένα πιο απλό όπλο. Έλα, πώς με χτυπάνε. Πέτα τη βομβά.
Εντάξει όμως. Έλα, χτύπα τον, please. Έλα. Να μαντέψω να σκοτωθώ, παίρνεις μπαζούκες να μας χτυπήσουνε. Έλα, δεν το ξέρω. Άστα. Κάτσε να βγω από το παιχνίδι. Ρε φίλε.